Λοιπόν, κορίτσια μου, για όλες εσάς οι οποίες έχετε πρόβλημα με την τριχόπτωση, είτε λόγω εποχής, είτε λόγω έντονου στρες, είτε επειδή υπάρχει κάποια πιο παθολογική αιτία όπως η γυρεοειδής αλοπεκία, σας έχω τη λύση. Το υπέροχο λαδάκι της κυρίας Κατσαφάδου, της Δημητρούλας μας, το Lavien Rose, το οποίο πραγματικά, παιδιά, μέσα σε 2 εβδομάδες, εγώ σας το λέω επειδή είχα ένα αρκετά πιο έντονο πρόβλημα λόγω έντονου στρες, το χρησιμοποιείς, κάνεις μασαδάκι και σε 2 εβδομάδες αναγεννούνται οι φύτρες, βλέπεις ένα διαφορετικό μαλλί, μακραίνει απίστευτα το μαλλί. Επίσης, αυτό το διάστημα μαζί με το λαδάκι, σας το λέω επειδή έχω ούτε 1 εβδομάδα που το έχω παραγγείλει, έρχεται δώρο και αυτό εδώ της Lavien Rose, το Mirac Oil, το οποίο είναι ένα θερμοπροστατευτικό, παιδιά, του ονείρου. Δηλαδή μπορείτε να βάλετε είτε λίγο μια σπαλίτσα στις ακρούλες σας, είτε όταν λουστείτε και είναι σχεδόν οπά τα μαλάκια σας να τα ισιώσετε και θα με γονογονείτε. Λαδάκι μαζί με αυτό το υπέροχο προϊόν, το οποίο το δίνει δωρεάν η Δημητρούλα μας αυτό το διάστημα. Δοκιμάστε τα και στείλτε μου στον DM να μου πείτε αποτελέσματα. Θα με θυμηθείς.